Λιμνό ζήτησαν φάουλ σε αυτή τη φάση. Παρεμποδιζόταν εκεί ο Στρακός, αλλά έδειξε 2 φορές ο Ρώτα και εδώ. Για να δούμε μπόρεσε... στο Ολυμπιακό Στάδιο. Ζαρουρί θα γυρίσει στην περιοχή, κεφαλιά, γκολ! 1-0, Κάρολ Σβίντερσκι. 18 λεπτό. Ήταν πολύ ωραία η προσπάθεια. Ο Παναθηναϊκός πέρασε από θέση μέσα αριστερά. Η μπάλα γύρισε από τον Ζαρουρί με υποδειγματικό τρόπο στο ύψος του πέναλτι. Πετάχτηκε εκεί ο Σβίντερσκι, μια καρφωτή κεφαλιά. Άφησε άγαλμα τον Κρίστενσεν. 18 λεπτό. Παναθηναϊκός Στουρμ Γκράτς στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. 1-0 με τον Σβίντερσκι. Οι μισοί πάνε στο Σβίντερσκι, οι άλλοι μισοί στο Ζαρουρί. Γιατί ήταν καταπληκτική παλιά παρεμβάση από τον Ζαρουρί στον Σβίντερσκι, ο οποίος με ένα σεντερφορίσιο τελείωμα, με αυτή την διαγώνια σκαστή κεφαλιά, βρίσκει δίχτυα και στην πρώτη ουσιαστικά κλασική ευκαιρία που δημιουργεί στο παιχνίδι ο Παναθηναϊκός. Το 19 ανοίγει το σκορ. Παναθηναϊκός Στουρμ Γκράτς 1-0. Επιστρέφουμε και πάλι στη Φλωρεντίνη. Θέμα τώρα η κεντρική αμυντική, γι' αυτό λέω ότι όσο περνάει η ώρα και η ΑΕΚ κρατάει αυτό το 1-0 υπέρ της, θα βρει χώρους να χτυπήσει την αντεπίθεση. Και γιατί όχι. Τρομερό γκολ από τον Καλάμπρια. 2-1 ο Παναθηναϊκός στο 74ο λεπτό. Κάνει μια φοβερή ενέργεια ο Καλάμπρια έξω περιοχή. Παίρνει την μπάλα, την αλλάζει με τον Πάντοβιτς. Με τη βοήθεια και του Μπακασέτα προσποιείται μέσα στην περιοχή. Σουτάρει με τρομερή δύναμη, με πολύ ωραίο στυλ. Εξωτερικό φάλτσο. Ο Καλάμπρια στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και κάνει το Παναθηναϊκό Στουρμ Γκράτς 2-1 στο 74ο λεπτό του παιχνιδιού. Είναι τρελός ο Ιταλός, κάνει φοβερή ενέργεια, φοβερή. Το πέρασμα της μπάλας πάνω από τον αντίπαλο και με το δεξί με ανάποδο φάλτσο κατευθείαν στα δίχτυα, είναι τρομερή ενέργεια, γκολ που βάζει extreme classes. Όχι ένας αμυντικός που έτυχε να βρεθεί σε θέση επιθετικού εκείνη. Το πήρε πάνω του μόνος του, πήρε την μπάλα έξω περιοχή, την άλλαξε με τον Πάντοβιτς διαδοχιά και τον Μπακασέτα, ο οποίος βάζει το γόνατο, προσποιείται καταπληκτικά μες στην περιοχή με φαλτσαριστό σουτ, εξωτερικό φάλτσο από το ύψος της μικρής περιοχής, εκεί που ακριβώς έπρεπε να πάει η μπάλα για να αφήσει άναυδο τον Κρίστενσεν, τη στέλνει στα δίχτυα, κάνει το 2-1 και κάνει το Παναθηναϊκό Στουρμ Γκράτς στο 75ο λεπτό.